Ως τελευταία ένδειξη τιμής και σεβασμού προς το μεγαλείο των ενόπλων δυνάμεων, κλείνω ευλαβικά το γόνι μπροστά στους αθάνατους νεκρούς των αγώνων του έθνους, αλλά και τους ήρωες της ειρηνικής περίοδου που έπεσαν ή τραυματίστηκαν κατά την εκτέλεξη του καθήκοντος, επιδεικνύοντας θάρρος και αλτρουισμό. Χαιρετίζω τις πολεμικές σημαίες όλων των κλάνων των ενόπλων δυνάμεων και εύχομαι η υπεραγία Θεοτόκος πάντα να τους προστατεύει. Ζήτω η πατρίδα! Ζήτω το έθνος! Ζήτω οι ένοπλες δυνάμεις!